Το δίλημα στις επόμενες εθνικές εκλογές δεν θα πρέπει να είναι Νέα Δημοκρατία ή ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό τόνισε από τις Σέρρες ο πρόεδρος του Κινήματος Αλλαγής Νίκος Ανδρουλάκης, ο οποίος επισκέφθηκε την περιοχή. Ο κύριος Ανδρουλάκης απάντησε στις επικρίσεις που δέχεται για την πρότασή του για τρίτο πρόσωπο στην θέση του Πρωθυπουργού μετεκλογικά. Βλέπετε και σήμερα εδώ από τις Σέρρες ότι η Δημοκρατική Παράταξη επέστρεψε δυναμικά στο πολιτικό προσκήνιο της χώρας. Γι' αυτό ζητώ από τον ελληνικό λαό να μας δώσει ισχυρή εντολή για να τελειώσουμε επιτέλους με την αλαζονία και την ατιμωρησία. Υπάρχει μια τεράστια κρίση εμπιστοσύνης του ελληνικού λαού απέναντι στο πολιτικό σύστημα. Γι' αυτό οικοδομούμε μια νέα σχέση εμπιστοσύνης με ένα πρόγραμμα που θα αλλάξει τη ζωή των Ελλήνων, θα φέρει καλύτερες μέρες, με ένα ισχυρό κοινωνικό κράτος, με φορολογική δικαιοσύνη, με διαφάνεια και αξιοκρατία. Πρέπει επιτέλους να σεβαστούμε τους πολίτες. Στο Σέντερ μίλησε ο υποψήφιος βουλευτής του ΠΑΣΟΚ Κινήματος Αλλαγής στην Περιφερειακή Ενότητα Καβάλας, Λεωνίδας Παπάς. Έχω επισημάνει και θεωρώ ότι έχουμε εντοπίσει τα πιο σημαντικά προβλήματα και για τον νομό μας, αλλά νομίζω ότι τα περισσότερα είναι κοινά σε όλες τις περιοχές, σε όλη την Ελλάδα. Σε πολλά από αυτά αναφέρθηκε ο κύριος Ανδρουλάκης ούτως ή άλλως και εσείς ως δικηγόρος, ως εργατολόγος γνωρίζετε πάρα πολύ καλά για τα εργασιακά και όλα τα υπόλοιπα. Έτσι? Και αυτά, αλλά και με την εμπειρία του Δήμου, ζούμε καθημερινά τα προβλήματα των πολιτών. Κοιτάξτε, εγώ θεωρώ από τα πιο σημαντικά ζητήματα τα ζητήματα που απασχολούν τους νέους ανθρώπους. Δηλαδή, ζουν σε μια κοινωνία που εδώ και μια δεκαετία έχουν υποστεί, έχουν ζήσει αλλεπάλληλες οικονομικές κρίσεις, την ενεργειακή κρίση, τα μνημόνια, την πανδημία. Έχουν χαμηλούς μισθούς, ακριβή ζωή. Έχουν τώρα και με το ζήτημα της αύξησης του τουρισμού και το Airbnb την αδυναμία να βρούνε χαμηλά ενίκη για να μπορέσουν να ζήσουν αυτοί με τις οικογένειές τους και δεν μπορούν αυτοί οι άνθρωποι ηλικίας 25 στα 35 εδώ και μια δεκαετία να προχωρήσουν στο επόμενο βήμα της ζωής τους με μισθούς 700 και 800 ευρώ και μην μπορώντας να βρουν κατοικία να αυτονομηθούν οικονομικά, να φύγουν από την οικογένεια, μένουν στάσιμοι. Και αυτό, ξέρετε, έχει αντίκτυπο και στην προσωπική του ζωή, αλλά και στο δημογραφικό. Οι νέοι άνθρωποι πολλές φορές δεν κάνουν οικογένεια και δεν προχωρούν τη ζωή τους για οικονομικούς λόγους. Δεν έχουμε καλή δημόσια υγεία, ένας νέος άνθρωπος. Δεν έχει καλή δημόσια παιδεία. Δεν έχει καλούς μισθούς. Δεν μπορεί να φύγει από την οικογένειά του, τουλάχιστον να του δώσουμε ένα καλό κράτος δικαίου. Δηλαδή να ξέρει ότι αυτό που δικαιούται από το ελληνικό κράτος θα το παίρνει. Αυτή η αντίληψη ξεκινάει από τις 28 Φεβρουαρίου να διαχέεται. Οι νέοι δηλαδή αρχίζουν να αντιδρούν. Και θεωρώ ότι αυτή τη φορά θα αντιδράσουν συμμετέχοντας, όχι απέχοντας. Σου λένε δεν έχουμε τα αυτονόητα, καλούς μισθούς. Δεν μπορούμε να προχωρήσουμε τη ζωή μας. Δεν έχουμε καλή δημόσια υγεία. Δώστε μας τουλάχιστον ένα κράτος δικαίου να μας σέβεται, να ξέρουμε ότι αυτό που δικαιούμαστε απέναντι στο ελληνικό κράτος θα το πάρουμε. Αυτό είναι ένα αυτονόητο πράγμα. Δηλαδή να έχουμε καλές μεταφορές, να έχουμε καλή δημόσια υγεία, να μπορούμε στα αυτονόητα να ανταποκριθούμε.